Το τελευταίο διάστημα, με βάση τις εξελίξεις στον ελλαδικό χώρο αλλά και στη διεθνή σκηνή, έχει διαπιστωθεί μια ανησυχία και σε πολλούς έρχονται στο νου τα λόγια και οι προφητείες μεγάλων γερόντων της Ορθοδοξίας, οι οποίοι μίλησαν για όλα όσα έρχονται. Οι γέροντες μιλούν τις περισσότερες φορές με σχήματα και εικόνες που μπορούν να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε καλύτερα τα λεγόμενά τους. Και αυτός υπήρξε και ένας σοβαρός λόγος που αρκετοί παρερμήνευσαν τα λεγόμενα με αποτέλεσμα να οδηγηθούν σε ακραίες καταστάσεις και ενέργειες. Ακόμη δεν υπάρχει χρονικός ορίζοντας εκπλήρωσης των λεχθέντων από τους γέροντες και θα πρέπει να αποφύγουν οι αναγνώστες να προσπαθήσουν να τοποθετήσουν χρονικά τα λεχθέντα. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Όταν θα δούμε η Ελλάδα να παίρνει την πρεσβεία της από την Τουρκία και η Τουρκία την πρεσβεία της από την Ελλάδα, τότε θα πρέπει να πούμε «Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς». Θα γίνει σύγκρουση στο Αιγαίο. Εμείς δεν θα πάθουμε μεγάλο κακό. Γέροντας Σίμων Αρβανίτης. Και η πρώτη Ελλάς, αυτήν που θα υποστεί από τους Τούρκους, μία μικρή, αυτήν όπως είπομεν προσβολή. Γέροντας Ιωσήφ Φατοπεδινός. Θα αναγκάσουν τους Τούρκους να έρθουν εδώ, στην Ελλάδα, για να ξεκινήσουν τη δουλειά τους. Και η Ελλάδα, παρόλο που τυπικά έχει κυβέρνηση, δεν έχει στην πραγματικότητα κυβέρνηση. Της λείπει η δύναμη. Και οι Τούρκοι θα έρθουν εδώ. Ιερομόναχος Πατήρ Γενάδιος. Οι Τούρκοι θα μας επιτεθούν. Θα περάσουν τον Εύρο ποταμό, προκαλούντες παντός είδους καταστροφάς. Θα φτάσουν ως τα 6 μίλια. Κυριάκος Τσίτσικας. Όταν δεις και κάτσουν οι Τούρκοι μέσα στην εθνοσυνέλευσή τους και τραβήξουν πιστόλια, να ξέρεις κοντεύει η ώρα. Η Κύπρος θα καταληφθεί από τους Τούρκους. Θα κηρυχθεί ελληνοτουρκικός πόλεμος και η Τουρκία θα μπει στην Ελλάδα. Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Οι Τούρκοι θα φύγουν, αλλά θα ξανάρθουν πάλι και θα φτάσουν ως τα 6 μίλια. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. 6 μίλια είναι κάθε σημείο που απέχει 6 μίλια από τις ακτές της Τουρκίας. Το ίδιο και από τη δική μας πλευρά. Κάθε σημείο που απέχει 6 μίλια από τις ακτές μας, από οποιασδήποτε νησιώτικες ή χερσαίες ακτές, είναι τα 6 μίλια. Όταν ο τουρκικός στόλος ξεκινήσει κατά της Ελλάδος και φτάσει στα 6 μίλια, πράγματι θα καταστραφεί. Θα είναι η ώρα που θα έχουν τα κόλληβά τους στο ζωνάρι τους. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Το πολύ, κανένα 2 νησιά να πειράξουν οι Τούρκοι. Εμάς θα μας πιάσει πείνα. Θα πεινάσει η Ελλάδα. Και επειδή θα κρατήσει αυτή η μπόρα κάποιο διάστημα, μήνες θα είναι, θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Γέροντας Σίμων Αρβανίτης. Μία άλλη φορά μου είπε ότι θα έρθει τέτοια πείνα που η πείνα του 1941 δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτή που έρχεται. Γέροντας Αμβρόσιος Λάζαρης. Θα έρθουν χρόνια δύσκολα, αλλά μη φοβάστε. Τα παιδιά του ο Θεός δεν τα εγκαταλείπει. Θα τα φυλάει σκανδαλωδώς. Δηλαδή γέροντα, να, άμα δεν θα έχεις να φας, θα ξυπνάς το πρωί, θα βρίσκεις μια φρατζόλα ψωμί πάνω στο τραπέζι και θα λες, αυτό από πού ήρθε? Ιερομόναχος Πατήρ Γενάδιος. Και εδώ στην Κρήτη θα έλθουν οι Τούρκοι. Τάφος Μεγάλου Κωνσταντίνου. Οι Ξανθιά Φιλοί μαζί με τους πράκτορες τους θα κατατροπώσουν ολόκληρο το Ισμαήλ και θα πάρουν την Επτάλοφο μαζί με τα άλλα προνόμια. Άγιος Ανδρέας ο Διαχριστών Σαλός. Εγώ όμως πιστεύω ότι θα εισορμήσει και το ξανθό γένος, του οποίου η ονομασία αρχίζει από το 17ο γράμμα της αλφαβήτου. Θα μπει λοιπόν και θα κατακόμψει και θα στρώσει τους αμαρτωλούς στο έδαφος. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Τότε θα επέμβει από πάνω ο Ρώσος και θα γίνει όπως θα λέει η προφητεία του Αγίου Κοσμά. Γέροντας Ιωσήφ Φατοπεδινός. Η δε Ρωσία ξαφνικά εισβάλλει στην Τουρκία. Η Ρωσία θα μετακινήσει τις δυνάμεις της επίσης, για να αναγκάσει τους Τούρκους σε υποχώρηση. Κυριάκος Τσίτσικας. Ένα ξανθό γένος θα έλθει προς βοήθεια του χριστιανισμού. Ιερομόναχος Πατήρ Γενάδιος. Έπειτα θα τους αντιπιτεθούμε, θα μας βοηθήσουν και άλλοι λαοί, πιθανόν οι Ρώσοι ή οι Γάλλοι. Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Στο τέλος θα τους διώξουν στην κόκκινη μιλιά. Από τους Τούρκους το 1 τρίτο θα σκοτωθεί. Το άλλο τρίτο θα βαπτιστεί και μονάχα το 1 τρίτο θα πάει στην κόκκινη μιλιά.
Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Η Τουρκία θα διαλυθεί και μάλιστα θα τη διαλύσουν οι ίδιοι οι σύμμαχοι. Θα σβήσουν ως έθνος και η έκταση ολόκληρης της Τουρκίας θα είναι μια αχανής έρημος, στην οποία για να συναντήσει κανείς άνθρωπο θα πρέπει να περπατάει 7 ώρες. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Τότε ομού θα ηττηθεί και η δόλιος Τουρκία, γιατί θα πράξει πονηρά μεγάλη προδοσία. Ιερομόναχος πατήρ Γενάδιος. Οι Τούρκοι θα πάθουν μεγάλες καταστροφές και θα καταδιωχθούν μέχρι την Κόκκινη Μιλιά, κάπου στη Μέκα, πρωτεύουσα της Αραβίας. Από τον πόλεμο, το 1 τρίτο του τουρκικού πληθυσμού θα φωνευθεί. Το άλλο τρίτο θα καταδιωχθεί μέχρι την Κόκκινη Μιλιά και το υπόλοιπο 1 τρίτο θα βαπτιστεί και θα γίνουν χριστιανοί. Γέροντας Σίμων Αρβανίτης. Αλλά είναι ο τάφος τους όμως της Τουρκίας. Ο τάφος τους, καθώς το είχαν πει και αυτοί οι Τούρκοι, όπως είπανε μερικοί τώρα. Άγιος Μεθόδιος, ο ιερομάρτυρας Πατάρων. Θα δείρουν τους Ισμαηλίτες και θα τους καταδιώξουν ως την κολονία. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Η Τουρκία θα διαμελιστεί σε 3-4 κομμάτια. Ήδη έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Εμείς θα πάρουμε τα δικά μας εδάφη. Οι Αρμένοι τα δικά τους και οι Κούρδοι τα δικά τους. Το κουρδικό θέμα έχει ήδη δρομολογηθεί. Η δε Τουρκία θα εξαφανιστεί από τον χάρτη, γιατί το 1 τρίτο των Τούρκων θα γίνουν χριστιανοί, το 1 τρίτο θα εμφανιστούν και το 1 τρίτο θα τραβηχθεί προς τη Μεσοποταμία. Άγιος Μεθόδιος, ο ιερομάρτυρας Πατάρων, και θα επικρατήσει στην Επτάλοφο το ξανθό γένος για 6 ή 5 μήνες και θα φυτεύουν πάνω σε αυτήν λάχανα και θα φάνε πολλοί από αυτούς για να εκδικηθούν τους Αγίους. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Θυμήθηκα τότε ότι ο Άγιος Μεθόδιος Πατάρων είχε πει σε μία προφητεία του: το ξανθό γένος, οι Ρώσοι, θα κρατήσουν την πόλη όσο κρατούν τα λάχανα, δηλαδή 5-6 μήνες. Αυτό το επιβεβαίωσε ο γέροντας. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Ο πόλεμος που θα ξεσπάσει θα είναι παγκόσμιος. Πατήρ Λεόντιος Σάμου. Το κακό και ο μεγάλος πόλεμος που προετοιμάζουν οι χώρες που δεν έχουν σταυρό στη σημαία τους και αυτοί που τις κατευθύνουν πλησιάζει και μοιάζει σαν το νερό που το μαζεύει το αυλάκι. Μετά γίνεται χήμαρος και ποτάμι και στο τέλος πλημμυρίζει την πεδιάδα και σκεπάζει τη γη. Κυριάκος Τσίτσικας. Σε αυτό τον πόλεμο μόνο το 1 τρίτο του πληθυσμού της γης θα μείνει. Προέλαση Ρώσων μέχρι Ιερουσαλήμ. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Η καταιγίδα αυτή θα φτάσει μέχρι το Ισραήλ και τότε οι Εβραίοι θα καταλάβουν τα σφάλματά τους. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Η δε Ρωσία ξαφνικά εισβάλλει στην Τουρκία και ο σχήμαρος ο ορμητικός σαρώνει την Περσία. Και προχωρεί ακάθεκτη, φθάνει στην Παλαιστίνη. Όσιος Ηλίας Διαμαντίδης. Ο Ρώσος θα νικά, θα πάει ως τον Εφράτη ποταμό. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Σε αυτό τον πόλεμο όλοι θα γυρίσουν νικημένοι. Ο ελληνικός στρατός θα παραμείνει θεατής. Γήπεδο θα είναι η Παλαιστίνη. Τάφος τους η νεκρά θάλασσα. Αυτό θα είναι και το πρώτο ημίχρονο. Θα δουν τότε τα άλλα κράτη της Ευρώπης, συγκεκριμένα η Αγγλία, η Γαλλία, η Ιταλία και άλλα 6-7 κράτη της ΕΟΚ, ότι η Ρωσία θα αρπάξει μέρη, οπότε θα πούν: δεν πάμε κι εμείς εκεί πέρα μήπως πάρουμε κανένα κομμάτι? Όλοι όμως θα κυνηγούν τη μερίδα του λέοντος. Έτσι θα μπουν και οι Ευρωπαίοι στον πόλεμο. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Η πρώτη φάση έληξε του τρομερού πολέμου. Τόσα δεινά 5 μηνών δεν επαρκούν, Θεέ μου. Το ζήτημα της πόλεως πάλι θα βγει στη μέση και ο κόσμος θα περιπλεχθεί και δεν θα ξεμπερδεύσει. Οι Αμερικάνοι και το ΝΑΤΟ θα προσπαθήσουν να το αποτρέψουν αυτό, ώστε να μην υπάρξει ενότητα, να μην υπάρξει ένωση μεταξύ δύο ορθόδοξων εθνών. Θα κινήσουν και άλλες δυνάμεις, όπως τους Ιάπωνες και άλλους. Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Όταν θα ειδείτε το χιλιάρμενον στα ελληνικά ύδατα, τότε θα λυθεί το ζήτημα της πόλης. Από 3 μπουγάζια στενά, Κρά, Κράψη και Μουζίνα, θα περνούν πολλά στρατεύματα για την πόλη. Καλόν είναι τα γυναικόπαιδα να βγουν στα βουνά. Θα σας ρωτούν αν είναι μακριά η πόλη. Εσείς να μην λέτε την αλήθεια, διότι θα σας κακοποιήσουν.
Στην πόλη θα χυθεί αίμα που τριχρονίτικο δαμάλι θα πλέξει. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Θα βγάλει η κυβέρνηση απόφαση να μην στείλει στρατό. Θα κρατήσει στρατό μόνο στα σύνορα. Όσιος Ιωάννης Χοζεβίτης. Η μεγάλη και φοβερή πόλεμη θα είναι πυκνή, σαν κρίκια αλυσίδας, αλλά ο τρομερότερος όλων θα είναι ο των 7 κρατών στο Βυζάντιο. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Τότε τα έθνη Μελιδών θα σφάζονται αγρίως στα όρια της πόλεως, για τα στενά κυρίως. Θα γίνει φοβερή σφαγή στην περιοχή της πρώην Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Από αυτούς που θα πεθάνουν θα είναι 600 εκατομμύρια ξέχωρα. Όσιος Ηλίας Διαμαντίδης. Θα γίνει πόλεμος στην Κωνσταντινούπολη. Ιερομόναχος πατήρ Γενάδιος. Στην Κωνσταντινούπολη θα γίνει μακελιό μεγάλο και η θάλασσα θα κοκκινήσει από αίματα σφαγμένων ανθρώπων. Τριχρονίτικο δαμάλι θα πλεύσει στο αίμα, όπως λέγει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός στις προφητείες. Κυριάκος Τσίτσικας. Στην Κωνσταντινούπολη θα συσσωρευτούν όλα τα έθνη. Εκεί θα γίνει μεγάλη μάχη που το αίμα θα φτάνει μέχρι τον χαλινό του ύπου. Ανώνυμος προφήτης. Μάχη στην Κωνσταντινούπολη 7 κρατών και 3 μερόνυχτα σφαγή. Νίκη του μεγαλύτερου κράτους κατά των 6 κρατών. Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Δεν θα φτάσει ο στρατός στην πόλη. Στη μέση του δρόμου θα έρθει το μαντάτο, ότι έφτασε το παθούμενο. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Τότε η Ελλάς θα σηκωθεί πρώτη με το στρατό της, να εκπληρώσει ολόχαρη τον ιερό σκοπό της, να καταλάβει αμαχητή τα ιερά της μέρη που της τα πήραν οι εχθροί που όλος ο κόσμος ξέρει. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Όχι, την πόλη θα μας τη δώσουν οι Ρώσοι. Θα την πάρουν σε πόλεμο που θα κάνουν με την Τουρκία και θα τη δώσουν σε μας. Οι Εγγλέζοι και οι Αμερικάνοι θα μας παραχωρήσουν την πόλη. Όχι γιατί μας αγαπάνε, αλλά γιατί αυτό θα συμπλέει με τα συμφέροντά τους. Τότε ο βασιλιάς Κωνσταντίνος θα συμβάλει ως μεσάζοντας να δοθεί η πόλη στην Ελλάδα. Όσιος Ηλίας Διαμαντίδης. Θα ανοίξει η Αγία Σοφιά και θα λειτουργηθεί. Ένας εξαδάκτυλος βασιλιάς θα είναι τότε. Ιερομόναχος πατήρ Γενάδιος. Οι μεγάλοι, Ρωσία και Αμερική, θα συνορίζονται ποιος θα πάρει την Κωνσταντινούπολη. Λόγω της στρατηγικής θέσεώς της και θα είναι επικίνδυνη, αλλά πολεμική σύγκρουση μεταξύ των. Για να μην έρθουν σε τέτοια πολεμική σύγκρουση και να μην την πάρει μήτε ο ένας μήτε ο άλλος, θα είναι και εκ Θεού να τη δώσουν στους Έλληνες, εις τους οποίους και ανήκεν. Γέροντας Ταφ Κύπρος. Είπε τότε ο γέροντας, εν έτη 1965, η Κωνσταντινούπολη θα δοθεί ή θα παραδοθεί στον έκτοτο βασιλιά των Ελλήνων. Ανώνυμος προφήτης. Ο πόλεμος θα σταματήσει από κάποιον άγγελο και η πόλη θα παραδοθεί στους Έλληνες. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης. Το γένος μας θα μεγαλώσει, αν και οι υποτιθέμενοι φίλοι μας θα ήθελαν να μην το τσαλακώσουν και θα ήταν για αυτούς πολύ ευχάριστο. Αλλά ο Θεός δεν θα το επιτρέψει. Θα κανονίσει ο Θεός τις υποθέσεις του έθνους. Όλοι ανεξαρτήτως θα πιστέψουν. Δεν θα υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος άπιστος, αλλά δεν θα έχουν το μισθό των σημερινών χριστιανών. Γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός. Ακολούθως αυτής της μεγάλης κλίμακας κάθαρσης θα γίνεται τέτοια αναγέννηση της Ορθοδοξίας, όχι μόνο στη Ρωσία, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Τέτοια αναλαμπή της Ορθοδοξίας. Γέροντας Σίμων Αρβανίτης. Η Ελλάς θα δείτε σε λίγο πόσο θα γίνει μεγάλη. Μεγάλη, μεγάλη. Όχι μόνο θα δείτε, θα έχει εξαίρετο και λαμπρό παράδειγμα εις όλη την οικουμένη. Όσιος Ιωάννης Χοζεβίτης. Τότε η Ορθοδοξία εις όλον τον κόσμο θα ακτινοβολήσει. Θα αφανιστεί η κακία και μεγάλη αγάπη θα υπάρχει. Γέροντας Εφραίμ Αριζώνας. Η ζωή αυτών των χρόνων θα είναι παραδεισένια πάνω στη γη, από απόψεως αγαθών και από απόψεως πίστεως.